έχουμε ένα δρομείο, παιδί μου, και από την εποχή που βρισκόμουν στη δική σας θέση, που είναι λίγο αλαζονικό αυτό, αλλά το έκανα με ταπεινά αισθήματα και όχι με αλαζονία. Αν θέλετε να συζητήσουμε και πάνω σε αυτό, το κοινό χώρο δεν έπιασα πολύ εμπειρικά, θα μπορούσε να είναι πιο θεωρητικός ο λόγος πάνω σε αυτό, αλλά θα μου πας και τόσο. Ναι, κάποια σκέψη. Ότι δεν πρέπει να πείτε κάτι για να αρχίσει μια συζήτηση. Θα μπορούσατε να πείτε τη γνώμη σας ή τις απορίες σας. Ή κάποια. Γιατί όταν παρακολουθούμε μια διάλεξη, και δεν μιλάω τώρα για το διάλεξη του ΣΥΡΙΖΑ, όταν παρακολουθούμε κάτι, σίγουρα να δημιουργούνται ορισμένα ερωτήματα, έτσι δεν είναι? Ναι, ωραία, να έχουμε μια. Έχουμε ένα ερώτημα. Ωραία. Ποια αγωνία? Αυτό που είπα, την ατυχία με το αέτομα. Όχι, την επίλυση της γωνίας. Η επίλυση της γωνίας είναι κάτι που δεν έχουμε συμφωνία. Αυτό είναι πλαίσια με 16,5 μέτρα άνοιγμα, τα οποία μπαίνουν ανά 6 μέτρα. Στη γωνία τι συμβαίνει? Στη γωνία λοιπόν έχεις ένα πλαίσιο τέτοιο. Αν κατάλαβα καλά, στη γωνία του εργοστασίου. Είναι λοιπόν το πλαίσιο, δίνεται αυτό με πανέλα 3x6 από τη μια μεριά, δίνεται με πανέλα 3x από 6 από την άλλη μεριά και μετά υπάρχει μια πολύ απλή στην κάτωψη, μια εγκοπή στην κάτωψη που πηγαίνουν τα δύο και δαγκώνουν το ένα άλλο, αν λέτε αυτό. Οπτικά σαν να ήταν μια κολόνα εκεί. Εκεί που είναι τα γραφεία, λέει. Εκεί λίγο, ναι. Ο κάνομος κάποια στιγμή όταν το σχήμα δεν είναι ιδεατό, κάποια στιγμή πρέπει να κάνεις μερικές προχωρήσεις στο κάνομο και να βγουν όλα επιτόπου. Ναι. Υπήρχε πάντα από πίσω έχουμε υπέρτριο ή ακουμπάμε στον τοίχο ή υπάρχει... Ποτέ δεν ακουμπάμε στον τοίχο. Ναι, ή είμαστε σε απόσταση 40 πόντους από τον τοίχο ή κάποια στιγμή σε κάτωψη, σε κάτωψη, κάποια στιγμή, δηλαδή είμαστε 40 πόντους και κάποια στιγμή το κτίριο μέσα έρχεται έτσι και το ντύσιμο έτσι και παράγονται την υπέτρη πόλη. Η υπέτρη δηλαδή είναι συνεχής με κάποιους διαδρόμους στο 40%. Ακριβώς, αυτό. Κωστή, κάτι που έχει μισοσυκωμένο το χέρι. Να ζητήσω την ιδεολογία. Αίσθηση ότι σε όλα τα πρώτα που θα εκτίσεις, τα περισσότερα, κατά κάποιο τρόπο παρέμβηνες και για λόγους ρητορικούς. Τι θα πω το γενικότερα, δηλαδή δεν πήγες πάρα πολύ να μας δείξεις πώς εξαντλούνται αυτά τα θέματα, είτε κατασκευαστικά, οικογραφικά, είτε πάντα έμεινε σε ένα γενικό, δηλαδή το επιχείρημα αυτό το σημαντικό και αυτό αναρωτιέμαι αν είναι μια μέθοδος, τελικά. Δηλαδή, αν πέρα από μια μέθοδος παρουσίασης εδώ, αν είναι και μια μέθοδος την οποία μπορούμε να σκεφτόμαστε τα πράγματα. Πάντως, αν η μέθοδος δεν πουλάει πολύ. Δεν θέλω να πω σε πελάτες. Αν έχεις μέθοδο που να πουλάει, δεν στο μόνο δεν έχω. Αυτό που να ρωτήσω. Και πιστεύω ότι μερικές φορές παίρνουν πράγματα αναπάντητα, δηλαδή που κάποιος, ας πούμε, υπάρχει, αυτό είναι τρία πρόθυμα, ο ημιτός. Υπάρχει το επιχείρημα ότι η φύση δεν είναι ποτέ φύση, δεν είναι ποτέ φύση, δεν είναι κάτι που, δηλαδή είναι και αυτή η κατασκευή. Έτσι, στη συνέχεια περνάμε από το μολύ των διχομοσίων, αυτοί οι τύχοι γίνονται ένα κόντρο της κάτω, αλλά αν διακρίνει κάτι το rendering που μας έδειξε πολύ μικρό κάτω, δεν ξέρω αν αυτή η επανάσταση του τείχους τελικά μπορεί να λειτουργήσει σε σχέση με το όλο το κλίμα των θέσεων. Δηλαδή,
υπάρχει η κάτωψη πίθη, αλλά δεν ξέρω παρακάτω πώς πάει. Και κάνουμε πλήρη κύκλο. Φτάνουμε στη διέκτο διαγωνισμό, όπου ξαφνικά η φύση εμφανίζεται πάλι σαν μια γενική φύση. Που δεν ξέρω ποιος το έκανε αυτό που λέω, αλλά αυτό το πρώτο και το τελευταίο. Ας ξεχάσουμε το μπορεί. Να πάρουμε λοιπόν το δημητό και τη γέπη. Έτσι, στο δημητό η φύση δεν είναι ποτέ μια γενική φύση, είναι πάντα μια κατασκευή. Υπάρχει όλη η του δόμου και του τσιμεντόλικου. Ενώ στη γέπη η φύση της ταράτσας είναι κάτι δεντράκια, δηλαδή είναι αρχιτεκτονική παπάρα. Ενώ είναι κύριο επιχείρημα, δηλαδή είναι ένα νέο έδαφος. Αυτό είναι το της γενικότητας. Δηλαδή πιστεύω ότι υπάρχουν γραμμές σκέψης που εγκαταλείπουν. Αυτό που θέλω να πω με το κίτριο που προκάλεσε όλο αυτό, είναι ότι αυτό από τη μια μεριά είναι μια μέθοδο και είναι παραγωγική, αλλά αφήνει και ανοιχτές, αφήνει κάποιες τρύπες, δηλαδή και κάποιες. Σίγουρα γιατί έχει μια εντελώς κοσμολογική λογική επίσης που αποσιωτικά συνδέουν τα πράγματα. Αλλά νομίζω ότι αυτό που λες για την αρχιτεκτονική παπάρα μπορεί να συμβαίνει σε επίπεδο σχεδίου, αλλά η χειρονομία. Πιάστηκα από εκεί, δεν μπορώ. Αλλά στην πραγματικότητα έχει φτιάξει ένα ταψί το οποίο είναι 30 επί 70 μέτρα, με 1,5 μέτρο βάθος κόμμα, σε μια ταράτσα της πόλης. Δηλαδή ναι, στο οποίο θα γίνει ένα άλλο. Μπορεί να έχει ένα καλό και υποτέχνη ή έναν κακό, ή εσύ ο ίδιος να κάνει ένα καλό ή κακό πράγμα, αλλά νομίζω ότι πέρα από την παπάρα η χειρονομία είναι αυτό, ότι φτιάχνει ένα πεδίο κόμματος το οποίο είναι στον ορίζοντα της Ακρόπολης. Τώρα θα μου. Ναι. Τώρα, πώς είναι αυτό, δηλαδή. Ναι. Πώς είναι, δεν ξέρω. Δεν είχαμε την ευκαιρία να το. Φτάσαμε κοντά πάντα. Το άλλο θέμα που πιάνεις, μήπως το ξαναπιάσω, να σκεφτώ κάτι, αυτό που λες για μια μέθοδο ανοιχτή, που υπάρχει ένα επιχείρημα το οποίο όμως δεν ελέγχεται μέσα από την κατασκευή, αυτό δεν θα πεις. Δεν ελέγχεται. Ωραία. Δεν ξέρω το ίδιο, αλλά εγώ αντιλαμβάνομαι πάρα πολύ κάποια τα πράγματα που έδειξε ο Λύσης ως μια συζήτηση για ένα φίλτρο. Δηλαδή ότι το τύχωμα ή το ρούχο ή η στέγαση είναι ένα είδος φίλτρου. Ανάμεσα σε αυτό που συμβαίνει μέσα και ανάμεσα σε αυτό που συμβαίνει έξω. Και μια επιθυμία αυτό που συμβαίνει έξω να είναι η φύση και όχι η αστική κατάσταση. Και ως εκ τούτου, ας πούμε, αυτό το φίλτρο έρχεται να διοικήσει μια φύση. Και όταν δεν υπάρχει αυτή η φύση που κατασκευάζει στο σπίτι, στο γαλάτσι, ας πούμε, έρχεται η φύση, μια καταχώρητη φύση, τεχνική, να υπάρξει μετά το φίλτρο.